Βρισκόμαστε εδώ στο Σύλλογο Πολυτέκνων που στηγάζεται εδώ στην Παιδική Χαρά Πασανικολάκη. Πρόεδρε, θέλω να μας πείτε για την δράση αυτή που βλέπουμε σήμερα να εξελίσσεται εδώ στα γραφεία σας με κάποια τρόφιμα προσφοράς του Δήμου. Να μας πείτε λίγο για αυτή τη συνεργασία. Καταρχήν καλημέρα σας. Ακόμα λέμε Χριστός Ανέστη. Ευχόμαστε σε όλο τον κόσμο να έχει υγεία, ομόνοια και αγάπη και πάνω απ' όλα να σεβόμαστε ο ένας τον άλλον. Αυτό το δώρο που κάνουν στους Πολυτέκνους σήμερα και πιστεύω ότι θα συνεχίσουν να κάνουν κάτι τέτοια δώρα και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό, είναι η αγάπη προς τον άνθρωπο ο οποίος αυτή τη στιγμή περνάει μια δυσκολία. Βέβαια, υπάρχουν και οικογένειες που είναι σε πολύ δυσκολότερες καταστάσεις. Μία τσάντα είναι μία αγάπη προς αυτούς για ένα γεύμα, δύο γεύματα και ανάλογα την κάθε οικογένεια. Τέλος πάντων, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να μην το κάνουμε μόνο μία και δύο φορές τον χρόνο. Δυσκολευόμαστε κι εμείς και ευχαριστούμε το Δήμο ο οποίος μας σκέφτηκε και μας πρόσφερε όλα αυτά και εμείς με τη σειρά μας ανάλογα τα κριτήρια της και τις αδυναμίες της κάθε οικογένειας θα προσφερθούν. Θα κάνετε επομένως και θα δίνετε και με κοινωνικά κριτήρια εσείς τα ουσπολίτες. Ναι, θα ήταν πιο δίκαιο αυτό διότι δεν θέλουμε να υπάρξει καμία παρεξήγηση. Γνωρίζουμε εμείς ποιες οικογένειες πάνω κάτω έχουν θέματα. Πόσες οικογένειες θα βοηθηθούν με αυτά τα τρόφιμα? Κοιτάξτε να δείτε, ανάλογα σε όσα έχουν φέρει, θα προσπαθήσουμε να δώσουμε πρώτα στις πολύ πιο ασθενείς οικογένειες και μετά θα ακολουθήσουν οι οικογένειες οι οποίες είναι λιγότερο, ας πούμε, έχουν ανάγκη. Τώρα, αυτά είναι ωραία πράγματα, η προσφορά είναι όμορφη, ευχαριστούμε αυτούς που μας σκεφτήκανε να είναι καλά και ευχόμαστε να συνεχίσει αυτή η προσφορά. Μάλιστα. Και ό,τι άλλο μπορούν να κάνουν είναι καλώς δεχούμενο. Κύριε Κανταρζή, να μας πείτε για αυτή την πρωτοβουλία του Δήμου της Κόμου. Ναι, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα της μητέρας, σκεφτήκαμε να βοηθηθούν οικογένειες και ιδιαίτερα πολύτεκνες οικογένειες και έτσι αποφασίσαμε εδώ και φέραμε κάποια τρόφιμα για να δοθούν σε οικογένειες που έχουν περισσότερο ανάγκη. Είμαι από πολύτεκνη οικογένεια και μπορώ να καταλάβω τον αγώνα που δίνουν οι γονείς. Και κυρίως οι μητέρες, οι οποίες κάθε μέρα βάζουν το τσουκάλι στη φωτιά. Και κυρίως οι μητέρες για να μεγαλώσουν και να προσφέρουν στα παιδιά τους το καλύτερο. Εγώ ήθελα να πω συγχαρητήρια στο Σύλλογο Πολυτέκνων και στην Πρόεδρο. Ανταποκρίθηκε αμέσως και μόλις της είπαμε ότι θέλαμε να φέρουμε κάποια πράγματα. Το αγκάλιασε, μας δέχτηκε και εμείς από τη μεριά μας, ό,τι μπορούσαμε, φέραμε, θα είμαστε δίπλα τους και θα συνεχίσουμε να προσφέρουμε. Εδώ, εντάξει, ίσως να μην φτάνουν για όλες τις οικογένειες, όμως θα το συνεχίσουμε και πολύ σύντομα και θα σας φέρουμε και άλλα τρόφιμα για να δοθούν στις οικογένειες που έχουν ανάγκη. Ήθελα να πω και εγώ και χρόνια πολλά, κυρία, σε όλες τις μητέρες, σε όλες τις γυναίκες του κόσμου, σε όλες τις μητέρες, και ιδιαίτερα στις πολύτεκνες μητέρες. Θέλω να πω κάτι για τη μάνα. Η μάνα είναι κρύο νερό και στο ποτήρι δεν μπαίνει. Η μάνα πάντα δίνεται σε κάθε της παιδί. Κάθε στιγμή και κάθε λεπτό ο νους μας είναι στο παιδί μας. Βέβαια, να ξέρετε ότι όλα ξεκινάνε από τη μάνα. Πρέπει να δίνουμε αγάπη, πρέπει να προσφέρουμε στα παιδιά μας πνευματική τροφή. Η τροφή μπορεί και με ένα πιάτο φαγητό να σωθούν, αλλά και όταν έχουν μια πνευματικότητα, όταν εμείς δείχνουμε καλό παράδειγμα στα παιδιά μας, τα παιδιά μας θα πάρουν από αυτό που βλέπουν και όχι από αυτό που λέμε. Δεν μπορούμε να λέμε στα παιδιά μας, παράδειγμα, μην καπνίζεις και εγώ να κάθομαι με το τσιγάρο, ας πούμε. Θα δει το παράδειγμά μου, θα δει την αγκαλιά μου, θα δει την αγάπη μου. Μία μητέρα, είτε είναι πολύτεκνη, είτε ένα παραπάνω όταν είναι πολύτεκνη, αλλά όταν είναι αγωνίστρια, γιατί η μητέρα αγωνίζεται μέσα στο σπίτι, έξω από το σπίτι και μέσα στην οικογένεια σαν ένας γιατρός, ένας ψυχολόγος, είναι δηλαδή τα πάντα μία μάνα. Φυσικά, και δεν απορρίπτω
για τον πατέρα. Υπάρχουν και πατεράδες οι οποίοι αγωνίζονται πολύ πιο περισσότερο από μια μητέρα. Τα χρόνια πολλά για μια μητέρα είναι επειδή έκανε καλή επιλογή ενός καλού πατέρα. Οπότε εγώ λέω ναι, χρόνια πολλά στις μητέρες, χρόνια πολλά και αυτές που έχουν επιλέξει σωστούς γονείς, σωστούς πατεράδες και αγωνίζονται μαζί για να βγάλουν μια οικογένεια άξια στην κοινωνία. Σας ευχαριστώ πολύ και χρόνια σας πολλά.